Απόψε όμως εδώ στο Μέγκα και συγκεκριμένα στο Μέγκα Stories έρχεται ένας καλεσμένος τον οποίο πολλοί εθέλησαν, αλλά εκείνος επέλεξε να πάει να δώσει την πρώτη του συνέντευξη μετά από τον μεγάλο ντόρο που έγινε γύρω από το όνομά του στη Δώρα Αναγνωστοπούλου, την οποία και έχουμε κοντά μας. Να την καλημερίσουμε. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή σου μέρα, Δώρα μου. Τι γίνεται, πώς είσαι? Μα τι ωραία αρχή της εβδομάδας μαζί σας. Μα και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε εδώ, γιατί πραγματικά νομίζω ότι όλοι έχουμε τεράστιο ενδιαφέρον να παρακολουθήσουμε αυτή τη συνέντευξη που θα προβληθεί σήμερα στις 12 και 10, 10 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, εδώ από το Μέγκα και το Μέγκα Stories. Ναι. Γιατί έχεις ένα καλεσμένο που είναι πολύ περιζήτητο στο τελευταίο διάστημα. Και με αυτό θέλω να ξεκινήσουμε, Δώρα. Να μου πεις αν απλά συνέπεσε όλο αυτό ή αν διεκδίκησες να τον έχεις και να τον φιλοξενήσεις στην εκπομπή σου μετά από όλο αυτόν τον τόρο που ξέσπασε γύρω από το όνομά του σχετικά με κάποιες δηλώσεις που έκανε πρόσφατα. Και ποια ήταν η πρώτη του αντίδραση στην προσέγγιση σου? Κοίταξε, το Γιώργο Νταλάρα ήθελα πολύ καιρό να κάνω μια συνέντευξη μαζί του. Του είχα κάνει μια συνέντευξη πριν από πάρα πολλά χρόνια στην ΕΡΤ και ήταν έτσι ένα αποθυμένο, για να είμαι ειλικρινής. Τον διεκδίκησα μετά τον τόρο που συνέβη, που έγινε τέλος πάντων. Κάναμε μια μεγάλη συζήτηση και τελικά αποφάσισε να πει το ναι. Θα δείτε κι εσείς το βράδυ τι μας είπε. Ήτανε, έχει πολύ ενδιαφέρον η συνέντευξη αυτή. Ήταν διστακτικό στην αρχή. Ναι, ήταν διστακτικό. Ήταν διστακτικό γιατί δημιουργήθηκε όλο αυτό το κύμα αντιδράσεων. Και ο ίδιος είχε και εκείνος, ξέρεις, τις δυσκολίες του, τα κρατήματά του μετά από όλο αυτό, γιατί δεν το περίμενε ενδεχομένως η Λεωνόρα. Βέβαια, Δώρα, να πούμε εδώ στους τηλεθεατές μας, μας έχεις δώσει και εσύ μια μικρή πρόγευση, θα τη δούμε πολύ σύντομα. Και μάλιστα στο χαρακτηριστικό απόσπασμα που μας έχεις παραχωρήσει, ο Γιώργος Νταλάρας κλαίει, θα τον δούμε να κλαίει, να δακρύζει. Δεν πρόκειται για μια απλή συνέντευξη. Δεν ξέρω αν θα αναφερθείτε και στο επίμαχο γεγονός των δηλώσεων των πρόσφατων που έκανε και συζητήθηκαν πολύ, αλλά πρόκειται για ουσιαστικά ένα αφιέρωμα, γιατί μαζί θα περπατήσετε στη γειτονιά του, εκεί που μεγάλωσε, θα σου μιλήσει για τα παιδικά του χρόνια, για τα φτωχικά χρόνια, για το πώς ξεκίνησε την καριέρα του, το πώς τον αμφισβήτησε. Κάνει απολογισμού, μας μιλάει για τους σταθμούς της ζωής του Ελεονόρα, μας μιλάει για τα δύσκολα παιδικά του χρόνια, κάνει πλάκα, θα τον δείτε να μιμείτε τη φωνή του Γιώργου Ζαμπέτα, θα τον δείτε έτσι πιο ανάλαφρο, πιο ήρεμο. Είναι στο πλαίσιο των εκπομπών που κάνουμε όταν κάνουμε κάποιο αφιέρωμα, κάποιο πορτρέτο σε ένα καλλιτέχνη. Δηλαδή, πατήσαμε στα χνάρια της εκπομπής με τη Χαρούλα Αλεξίου, είχαμε κάνει και με το Σταμάτη Κραουνάκη ένα αντίστοιχο αφιέρωμα, οπότε είναι γνώριμο αυτό το ύφος, ας πούμε, σε εμάς. Και ο Γιώργος Νταλάρας, όπως θα δείτε, όχι μόνο το υπηρέτησε, ήταν πολύ γενναιόδωρος, ήταν πολύ ανοιχτός και τον ευχαριστώ από την καρδιά μου γι' αυτό. Και μέσα στις πτυχές του εαυτού που θα δούμε και την πιο τρυφερή και ευαίσθητη πλευρά του. Και μάλιστα θα τη δούμε αμέσως τώρα. Πάμε να πάρουμε λοιπόν μια πρώτη γεύση, ναι, Δώρα μου, από αυτό που θα ακολουθήσει. Αισθάνεσαι διάσημος? Όχι καθόλου. Μισώ τη διασημότητα. Τη μισώ αυτή τη διασημότητα. Δεν τη θέλω. Διότι ο διάσημος των καιρών μας, τη μετά τηλεόραση εποχή, είναι ένας διάσημος άνθρωπος ο οποίος θεοποιείται ή ειδωλοποιείται με έναν τρόπο. Και ο Κουτός το δέχεται αυτό, λόγω της θεοποίησης και της μοντελοποίησης στην οποία έχει μπει. Τι συμβαίνει με αυτόν? Αυτός έχασε την οντότητά του. Δεν είναι πια ο ίδιος. Αν θέλει να κρατήσει την οντότητά του υγιή, πρέπει να είναι γνωστός και με το όνομά του. Εμένα, αν με ρωτήσεις ποιος ήθελες να είσαι, θα σου έλεγα ο Γιώργος. Ο Νταλάρας μου είναι αδιάφορος. Εγώ ξέρω πολλούς διάσημος της ψυχής μου. Πριν από 6-7 χρόνια, δεν θυμάμαι, 200 μέτρα πιο εδώ, μετά την πρεσβεία, είμαι στο δρόμο και γίνεται πανζουλισμός, κόρνες φωνάζουν, έχουν βγει από τα παράθυρα τα χέρια και χτυπάνε τις πόρτες. Ρε, αυτό φωνάζουν. Και ψάχνω να βρω τι είναι. Τι είναι αυτό που φωνάζουν. Και πλησιάζω στον δρόμο και βλέπω ένα νεαρό παιδί, 20 χρονών, και παίρνει ένα σκυλάκι μέσα από τη λεωφόρο που αν περνούσε από την άλλη μεριά θα το σκοτώνανε. Και το πήρε αυτό στα χέρια του, το έβαλε εδώ, το κάνει έτσι. Και λυπήθηκα που δεν ήμουν εγώ αυτός. Λυπήθηκα πάρα πολύ. Το πήρε λοιπόν αυτό. Και οι άλλοι κάφροι του φωνάζανε. Αυτή δεν είναι ζωή, Δώρα. Αυτοί δεν είναι άνθρωποι.
Και είμαστε γεμάτοι από τέτοιους. Υπάρχουν άλλοι δύο διάσημοι και θέλω να σας τους πω. Πριν από 6-7 χρόνια, ο Κωνσταντίνος Βαρουχάκης, ένας νεαρούλης, σηκώθηκε και έφυγε και πήγε στη Ουκρανία, στη Ρωσία και έτρεξε τρίαθλο. Και ένας δικός σας είχε την ευγένεια να του ρωτήσει γιατί το έκανες και είπε, στη Γραμβώσα τα σχολεία μου, τα σχολεία μας θα πέσουνε. Πρέπει κάποιος να κάνει κάτι αυτά τα σχολεία. Και ο άλλος ήρωάς μου είναι ο Γιάννης Μπεχράκης. Αυτός που έδωσε τη ζωή του όλα αυτά τα χρόνια για να μαζεύει τους πρόσφυγες από την Τουρκία, από τη Συρία και από που αλλού έρχονται. Αυτή την Ελλάδα ονειρεύτηκα. Δώρα, πόσα θα είπατε. Αυτός είναι. Πόσα ο Γιώργος Δαλάρας, είπαμε πάρα πολλά και έχει μεγάλη αγωνία για την παρακαταθήκη, για τα πράγματα που μας λέει, για τις κατευθύνσεις που δίνει, σαν ένας άνθρωπος του πολιτισμού που έχει προσφέρει πολλά πράγματα. Εσένα τι σου έμεινε από αυτή την επαφή που είχατε, γιατί η τρυφερότητά του, Ελεονόρα, η τρυφερότητά του. Είναι ένας πολύ τρυφερός άνθρωπος ο Γιώργος Δαλάρας. Και χαίρομαι, όπως είπα και πριν, που μου έδωσε την ευκαιρία να τον γνωρίσω λίγο καλύτερα, να γνωρίσω τον Γιώργο, πέρα από τον Δαλάρα. Αυτή τη χρονική περίοδο, ρε Σιδώρα, είναι πολύ σημαντικό ότι ο Γιώργος Δαλάρας θα απευθυνθεί και θα τον δει και η νέα γενιά με αυτόν τον τρόπο, αυτό το Γιώργο Δαλάρα, για την Ελλάδα τη δική του, αυτή που ονειρεύεται. Γιατί η τελευταία επίγευση που είχε μείνει ήταν λίγο διαφορετική. Να λοιπόν, μια πρώτη στάξη ευκαιρία. Μια αποκατάσταση δώρα, γιατί για εμάς που είμαστε λίγο μεγαλύτεροι και ως γενιές τον μάθαμε τον Γιώργο τον Δαλάρα και μεγαλώσαμε στις οικογένειές μας ακούγοντας τα τραγούδια του. Ξέρουμε ποιος είναι ο Γιώργος Δαλάρας και αυτά μας συγκινούν φυσικά, αλλά δεν μας εκπλήσουν. Και ενδεχομένως μέσα από τη συζήτησή σας και οι νεότεροι άνθρωποι δούνε ποιος είναι ο Γιώργος Δαλάρας και όχι γιατί όλα αυτή η φασαρία. Γιατί ήταν πάντα συνεπής. Πάντως αυτό που λέω εγώ είναι ότι θα γνωρίσουμε λίγο καλύτερα τον Γιώργο αυτή μέσα από αυτή την εκπομπή. Αυτό ήταν το δικό μου έτσι, αυτό ήθελα να πετύχω. Αυτή την πλευρά του Γιώργου Δαλάρα, το να κλαίει και να συγκινείται τόσο πολύ μπροστά στο φακό, εγώ ομολογουμένως δεν το περίμενα από αυτόν τον άνθρωπο και με εξέπληξε απίστευτα θετικά. Δηλαδή όλη αυτή η εικόνα του πόσο χρειαζόμαστε την ανθρωπιά που προκύπτει από τη συνέντευξή σας, για μένα είναι μεγάλη έκπληξη της συνέντευξης, φαντάζομαι και πολλά άλλα που είπατε και δεν τα έχουμε δει ακόμη. Θα δείτε. Απόψε το βράδυ. Θα μείνουμε λοιπόν συντονισμένοι. Θα σε δούμε και αρκετά νωρίτερα βέβαια. Και στο, ναι, έχουμε στο και το δελτίο τώρα το πρώτο. Έτσι. Και μετά θα μας ξενυχτήσεις με την φοβερή αυτή αποκαλυπτική εξομολόγηση, θα λέγω εγώ, του Γιώργου Νταλάρα σε εσένα και στο Μεγκαστόρις. 12 και 10 λοιπόν τα μεσάνυχτα. Ναι. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, Δώρα μου. Καλή συνέχεια.